Παιδιά, Δευτέρα σήμερα και ξεκινάμε πώς θα κάνουμε τον Έλληνα πολίτη ποιον υγιή. Πρώτα μπαίνουμε στο χειμώνα, έτσι. Καλημέρα από τον Ανδρέα το Φικιόρη, καλημέρα από τον Μανώλη το γυμναστή και καλημέρα από τον κινησιοθεραπευτή Βαλάντη. Καλημέρα σας. Οι γιατροί χρειάζονται για τη διάγνωση. Δεν θεραπεύουν τις παθήσεις του σημερινού κόσμου. Εντάξει, το πρώτο πράγμα είναι ότι μπαίνουμε προς το χειμώνα και θα αρχίσουν τα κρυολογήματα. Ποιος θεραπεύει τα κρυολογήματα, ποιος? Η αντιβίωση, τι λέτε ρε μπουζούκια? Η βιταμίνη C. Η φόρμουλα βιταμίνη C, όταν δεν την παίρνουμε πρωί, μεσημέρι, βράδυ, τότε λοιπόν θα μας πιάσουν και οι ιοί και τα πάντα. Το σπουδαιότερο πράγμα δεν είναι τα μικρόβια. Οι ιοί καταστρέφουν τα νεύρα και παθαίνουμε σκλήρης κατά πλάκας. Ο έμπολα ιός είναι. Για να έχετε λοιπόν γερό ανοσοποιητικό, όλοι οι Έλληνες, όταν λέμε όλοι, και αυτοί που είναι από τον Εύρο και αυτοί που είναι από την Πελοπόννησο, όλοι πρέπει να παίρνετε πρωί, μεσημέρι, βράδυ την φόρμουλα C. Εάν τυχόν δεν την παίρνετε, δεν πρόκειται να περάσετε καλό χειμώνα με τίποτα. Να πούμε τώρα για ειδικά τώρα την εποχή σε γυμναστήρια, σε κλειστούς χώρους, θερίζουν τα φτερνίσματα, η γρίπη. Πρέπει να πάρουμε βιταμίνη C να θωρακιστούμε. Μπράβο. Να μην έχουμε Λοιπόν, όλοι οι Έλληνες, όταν λέμε όλοι, θα παίρνουν πρωί, μεσημέρι, βράδυ τη βιταμίνη C. Όποιος δεν την παίρνει, έχει σοβαρά προβλήματα. Δεν θέλω να επεκταθώ. Το Σάββατο είχε έρθει στο σπίτι μου ο Μανώλης και μου έκανε γυμναστική. Καθώς ήμουν ιδρωμένος, έπεσα στη θάλασσα και την Κυριακή έτρεμα. Όσοι λοιπόν ξεκινάτε να κάνετε κρυολόγημα, μπαμ και κάτω θα πάρετε 5 βιταμίνες σε φόρμουλες. 1, 2, 3, 4, 5. 5 βιταμίνες C θα πάρετε μπαμ και κάτω. Και άλλες 5 θα τις παίρνετε κάθε μία ώρα. Την πρώτη μέρα θα πάρετε 10 βιταμίνες C. Μια μέρα. Τότε λοιπόν θα δείτε να ανασταίνεται ο οργανισμός. Την Κυριακή έτρεμα, δεν μπορούσα να πάρω τα πόδια μου. Και έκανα αυτό και έγινα βράχος. Πάει αυτό. Σήμερα η εκπομπή όμως είναι αφιερωμένη στον πόνο. Ναπολέοντα, θέλω να κάνουμε τον κόσμο να ζει χωρίς πόνο. Από η ζωή... Ναπολέοντα! Η ζωή μας πέταξε του δρόμου την άκρη, μας αδίκησε. Παιδιά, ο πόνος πρώτα σχετίζεται με τη φλεγμονή. Έτσι. Όταν έχουμε μία φλεγμονή στο γόνατο, έχουμε πόνο. Έτσι, ωραία. Αλλά αυτή η φλεγμονή όμως δεν είναι από μία αιτία. Η φλεγμονή δημιουργείται όταν αυτό το ένζυμο κάνει φλεγμονή. Πώς λέγεται αυτό το ένζυμο? Κυκλοξυγενάση 2. Κυκλοξυγενάση 2. Αυτή λοιπόν η κυκλοξυγενάση 2 τη σκοτώνει το βολταρέν. Τη χτυπάει το βολταρέν, έτσι. Αλλά το βολταρένο όμως δεν μπορούμε να το πάρουμε παραπάνω από 5 μέρες. Τότε λοιπόν τι παίρνουμε? Τη γάμα το κοφερόλι. Όσοι λοιπόν πονάνε στα πόδια τους, παίρνουν τη γάμα το κοφερόλι. Η γάμα το κοφερόλι έρχεται για να βοηθήσει πάρα πολύ τη φλεγμονή. Ακριβώς. Πάει αυτό. Η φλεγμονή όμως δημιουργείται και με την κυκλοξυγενάση 1. Ποιος την εμποδίζει? Πάλι η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα θα πάρουμε ένα αντιφλεγμονώδες για 1-2 μέρες,
αλλά με την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα θα χτυπήσουμε και αυτό το ένζυμο, θα χτυπήσουμε και το άλλο το ένζυμο. Εντάξει. Τώρα, με τα ω3 χτυπάμε άλλη αιτία της φλεγμονής που λέγονται λιποξυγενάσεις με τα ω3. Κάθε μέρα λοιπόν σας φωνάζω να παίρνετε τα ω3. Τα ω3 δεν είναι μόνο για να ρίχνουν τα τριγλικερίδια, αλλά χτυπάνε τις φλεγμονές. Διότι οι φλεγμονές είναι από 3 αιτίες. Από το ένζυμο κυκλοξυγενάση 2, που θέλει αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, από το ένζυμο κυκλοξυγενάση 1, που θέλει πάλι την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, αλλά και από τις 5 λιποξυγενάση, από τη λιποξυγενάση, που θέλει τα ω3. Γι' αυτό λοιπόν μου λέτε, γιατί μου δίνεις τόσα πολλά, διότι η φλεγμονή είναι σύνθετη. Τώρα, εάν λοιπόν τώρα όμως έχω μεγαλύτερο πόνο, εκτός από την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα που θα την παίρνω πρωί, μεσημέρι, βράδυ, βάζω και κάτι παραπάνω που λέγεται MSM. Όποιος έχει μεγαλύτερη φλεγμονή θα πάρει και το MSM που έρχεται και σβήνει τη φλεγμονή. Άρα λοιπόν η φλεγμονή μπορεί να χτυπηθεί με την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, με τα ω3, και όποιος έχει παραπάνω θα παίρνει το MSM. Τα είπα καλά? Μια χαρά τα είπες. Τα είπα καλά. Τώρα, τι ρόλο παίζει ο Βαλάντης? Ο Βαλάντης λοιπόν κάνει μια μέθοδο που λέγεται ορθοστατική. Τι σημαίνει αυτό? Δω με τη σπονδυλική στήλη. Τι σημαίνει ορθοστατική? Μέθοδος ορθοστατικής τι σημαίνει? Να φέρω τη λεκάνη και τη σπονδυλική στήλη σε τέτοια θέση, ώστε να μην επηρεάσει και τις υπόλοιπες αρθρώσεις. Δηλαδή ένας πόνος στο γόνατο μπορεί να έχει σαν αιτία τη θέση της λεκάνης. Όταν έρχεται πάρα πολύ μπροστά η λεκάνη και κάνουμε αυξημένη λόρδωση, θα σου επηρεάσει μέχρι και τα γόνατα. Δηλαδή αν είμαι έτσι, πονάει και το γόνατο. Πονάει και το γόνατο, γιατί έρχεται σε υπερέκταση το γόνατο και τότε μπορείς να κάνεις μέχρι και χονδροπάθεια επιγονατίδας. Άρα λοιπόν, συμπέρασμα. Όποιος έχει πόνους στα γόνατα, πρέπει να πάρει την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Οπωσδήποτε, το MSM, τα Super Omega-3. Τα Super Omega-3. Και στη συνέχεια να φτιάξουμε τη θέση της λεκάνης για να μπορέσουμε να έχουμε ομοιόμορφη κατανομή των φορτίων και στα γόνατα. Τι σας λέω με λίγα λόγια? Ότι ναι μεν η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, τα ω3 και το MSM θα χτυπήσουν τη φλεγμονή, αλλά εάν δεν έρθει στα ζύγια της η λεκάνη είναι αυτή που παίζει ρόλο, την οποία τη φτιάχνει ο Βαλάντης όταν είναι κανένας σαράβαλο, και εν συνεχεία πηγαίνει στο Μανώλη. Ο Μανώλης λοιπόν, τι κάνει ο Μανώλης? Βέβαια. Τι κάνει ο Μανώλης? Ο Μανώλης λοιπόν... Αυτό. Έτσι, τραβάμε. Ο Μανώλης λοιπόν κάνει αυτή την άσκηση. Ακριβώς. Κάνει αυτή την άσκηση. Από τη μύτη εδώ. Από τη μύτη. Χαλαρώνει εδώ ο μυς και έρχεται η λεκάνη στα ίσια της. Άμα δεν έρθει στα ίσια της, δεν περνάει ούτε ο πόνος στη μέση, ούτε ο πόνος στα γόνατα. Επαναλαμβάνω. Όλος ο κόσμος έχει φλεγμονές και καταφεύγει στο Βολταρέν. Να το πάρεις 1-2 μέρες, εντάξει. Αλλά οι φλεγμονές δεν θεραπεύονται. Το αθώο φάρμακο λέγεται φόρμουλα αντιφλεγμονώδη. Συμφωνούμε? Ακριβώς. Ωραία. Και θα πάρουμε πρωί, μεσημέρι, βράδυ τη φόρμουλα την αντιφλεγμονώδη. Πάει αυτό. Αν είναι ως μεγαλύτερη φλεγμονή, θα προχωρήσουμε και στο MSM. Μπορεί να μην μας καλύπτει η φόρμουλα η αντιφλεγμονώδη. Να έχουμε πιο βαριά. Τότε λοιπόν παίρνουμε και το MSM. Οπωσδήποτε όμως θα πάρουμε τα Super Omega-3 για να χτυπήσουμε και μια άλλη αιτία της φλεγμονής. Συμφωνούμε? Και μετά λοιπόν προσπαθούμε να φτιάξουμε τη σπονδυλική μας στήλη με το Βαλάντι και το Μανώλη. Δεν τους φέρνω εδώ για να κάνουν εντύπωση, διότι έχει πολύ μεγάλο ρόλο η θέση της σπονδυλικής στήλης. Αυτή λοιπόν είναι ο πόνος από φλεγμονή. Ακριβώς. Όταν όμως εσύ πηγαίνεις έτσι, σηκώνεις βάρη, τότε λοιπόν καθώς βγαίνουν τα νεύρα από τη σπονδυλική στήλη,
Όταν λοιπόν εσύ μπατάρεις, συμπιέζονται και δημιουργείται ο πόνος από τη συμπίεση των νεύρων. Πώς λέγεται? Νευροπαθητικός πόνος. Πάσχουνε τα νεύρα. Νευροπαθητικός πόνος. Εκεί τι χρειάζονται? 2 βιταμίνες. Μπενφοθιαμίνη και το μαγνήσιο το χυλικό. Και μπε. Όταν λοιπόν λέμε νευροπαθητικός πόνος, σημαίνει ότι το νεύρο πάσχει. Ποιος θεραπεύει το νεύρο, ποιος? Οι γιατροί δίνουν το λυρίκα με 500 παρενέργειες. Κακό. Όταν λοιπόν σε πονάει η μέση σου και τι αισθάνεσαι εδώ? Καύσο, μυρμήγκιασμα, ηλεκτρικό ρεύμα. Όταν λοιπόν νιώθεις εσύ ένα πράγμα να σε μυρμηγκιάζει και νιώθεις ένα κάψιμο, τότε είναι πιεσμένα τα νεύρα και σε βοηθάει η μπενφοθιαμίνη 2 πρωί, 2 βράδυ, μαζί με την ισχυρή φόρμουλα B, 1 πρωί, 1 μεσημέρι και 3 μαγνήσια. Ακριβώς. Και 3 μαγνήσια. Και εν συνεχεία φωνάζεις στο βαλάτι, σου τραβάει τα πόδια, σου κάνει κινητοποίηση των νεύρων. Τι κάνεις? Κινητοποίηση νευρικού ιστού. Κινητοποίηση των νεύρων. Δηλαδή σε τραβολογάει σαν τον Προκρούστη και σε φτιάχνει. Ο βαλάτης. Αλλά μετά όμως πηγαίνεις στο Μανώλη. Θα κάνουμε κάποια πραγματάκια με την μπάλα. Όχι, από εδώ το κεφάλι σου από εκεί. Από εκεί, έτσι, από εκεί το κεφάλι σου. Πες εμπρόμητο. Ωραία. Λοιπόν, απλά πράγματα. Και πάμε εδώ, να κινήσουμε τους ραχαίους μας. Πέφτεις εκεί, περίμενε, έλα πίσω, μην κάνεις ότι. Περίμενε. Έτσι, πες ότι είσαι εσύ, έτσι, ωραία. Η σπονδυλική σου στήλη λοιπόν πρέπει να ισιώσει. Κάνε το αεροπλάνο. Πάμε εδώ. Έτσι. Κάνε. Κάνε το αεροπλάνο. Κάνε το αεροπλάνο. Μπράβο. Να φίλες ότι αυτές οι ασκησούλες είναι εφικτές, μπορεί να γίνουν από όλους, έτσι, δεν είναι κάτι ιδιαίτερες. Οπότε λοιπόν τι κάνεις? Δυναμώνεις τους πίσω μύες που λέγονται ραχαίοι. Απλά πράγμα είναι. Καμιά τούμπα θα φας. Πάμε και τους κοιλιακούς. Πάμε να κάνουμε λίγους κοιλιακούς. Ναι. Εδώ. Κοιλιακούς. Τάσο, καθόμαστε καλά. Ναι. Λοιπόν, κοιλιακούς. Ροκανίσματα. Λοιπόν, περίμενε. Λοιπόν, σήκωνε σιγά σιγά. Οπ, εδώ. Δεν τραβάμε τον αυχένα μας. Μπράβο, οπ, πάνω. Δώσου, οπ, πάνω. Ποιος τα φτιάχνει αυτά? Ορθοπαιδικός, ο νευροχειρουργός? Τι λέτε ρε μπουζούκια? Εδώ οι μύες σφίγγουνε και κρατάνε τη σπονδυλική στήλη. Αυτό είναι. Δεν τη φτιάχνει ορθοπαιδικός. Πάμε στον ορθοπαιδικό και τη λέμε ορθοπαιδικέ σε παρακαλώ. Σου κάνει τομογραφίες και τίποτα άλλο. Μόνο η γυμναστική δυναμώνει τους ραχιαίους και τους κοιλιακούς. Μόνο. Να μου πεις, φέρε την μπάλα. Έτσι. Μάθετε να κάθεστε πάνω στην μπάλα. Κάτσε πάνω στην μπάλα. Με 2 απλά πραγματάκια. Με το που κάθεσαι πάνω στην μπάλα, τι γίνεται? Κινητοποιούνται όλοι οι μυς για να ισορροπήσουν. Έτσι, όλοι οι ραχαίοι. Δεν τα λες σε μένα, εγώ τα ξέρω. Οι μυς της πλάτης, και έτσι έχουμε ορθή στάση. Είναι σημαντικό αυτό, φίλοι μας. Ναι, κοίτα προς τα εκεί. Προς τα εκεί, γύρνα. Εκεί, εδώ. Θα μάθετε λοιπόν να κάθεστε πάνω στην μπάλα. Ένα πρώτο βηματάκι είναι αυτό, να καθόμαστε. Ενώ φαίνεται ένα πράγμα απλό και γελάτε, για να το κάνετε, θα φάτε τούμπα. Δυναμώνουμε τα πόδια μας, τους ραχαίους, τους μυς της πλάτης και έχουμε ως όλοι οι Έλληνες θέλω να κάθεστε πάνω στην μπάλα. Όλοι οι Έλληνες να κάθεστε πάνω στην μπάλα. Όλοι. Οπότε τι γίνεται? Συντονίζετε το νευρικό σας σύστημα με το μυϊκό. Όλοι. Δεν θέλω να κάνετε πολλά πράγματα, να κάθεστε πάνω στην μπάλα. Και μόλις μάθεστε να κάνετε, μετά θα κάνετε ταλαντώσους. 3, 2. Να πούμε ότι δουλεύουν και οι συνδέσμοι, τα γόνατα και ο κορμός μας, έτσι. Μπουζούκια και κυρίες και κύριοι, έτσι. Η μπάλα έχει 5 ευρώ. 5 ευρώ από τον τζάμπο, 5 ευρώ. Φωνάζεις και το Μανώλη και σου δείχνει. Όποιος δεν τα κάνει αυτά θα είναι καμπούρης, στραβός και θα πηγαίνει από ορθοπαιδικό σε ορθοπαιδικό και θα λέει ποιος είναι ο καθηγητής. Ο καθηγητής λέγεται Μανώλης και Βαλάντης. Αυτοί σπουδάσανε για να θεραπεύουν
τον νευροπαθητικό πόνο και επειδή είναι πάσχον το νεύρο, δίνουν 2 μπενφοθιαμίνη το πρωί, 2 το βράδυ, πρωί μεσημέρι την ισχυρή φόρμουλα B, και πάντοτε το θαυματουργό μαγνήσιο. Το μαγνήσιο δεν είναι μόνο για να χαλαρώνουμε το βράδυ ή όταν έχουμε γκράμπες. Όλοι οι Έλληνες πρέπει να παίρνουν πρωί, μεσημέρι, βράδυ χυλικό μαγνήσιο για να μπορεί να είναι σε χαλάρωση το μυϊκό σύστημα, διότι εκτός από τον πόνο της φλεγμονής, εκτός από τον πόνο που δημιουργούν στα νεύρα επειδή σηκώνουμε βάρη, υπάρχει και ένας τρίτος πόνος που λέγεται Νευροφυτικός πόνος. Νευροφυτικός πόνος. Τι σημαίνει νευροπαθητικός πόνος? Ότι πονάω εδώ. Ο νευροφυτικός πόνος έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Ναι. Πονάω μία εδώ, μία εκεί, μία παραπέρα. Είναι μεταφερόμενος πόνος. Ναι, κυρίως εδώ. Κυρίως στον αυχένα και στη μέση. Και εδώ, ναι. Δηλαδή, γιατί λέγεται νευροφυτικός? Διότι επεμβαίνει εκεί το νευρικό σύστημα. Είναι κάτω από την πίεση του άγχους και του στρες. Υπάρχουν 2 ειδών νεύρα. Αυτά τα σκεπτόμενα τα νεύρα και τα άλλα που είναι φυτά. Όταν λοιπόν σε πονάει εδώ, σε πονάει εκεί, λέγεται φυτικός πόνος. Το αυτόματο σύστημα που λέμε εμείς οι ιατροί. Το αυτόματο. Το αυτόνομο σύστημα. Το αυτόνομο σύστημα λοιπόν κάνει σκέψεις για τη ζωή σου, για τα λεφτά, για την εφορία, σκέψεις, και αυτό λοιπόν αντανακλά στο σβέρκο, στην πλάτη, παντού. Αυτός είναι ένας μεταφερόμενος πόνος και τον καταλαβαίνεις. Αυτοί που έχουν μεταφερόμενο πόνο έχουν φυσιοπαθολογικό, έτσι, το φυτικό τους. Φυτικός πόνος. Πόνος που βγαίνει από το αυτόματο, γιατί όλο σκέψεις αυτόματο. Έτσι. Αυτός θέλει άλλη δουλειά. Αυτός θέλει χαλάρωση πολύ. Αυτός θέλει χαλάρωση. Αυτός χρειάζεται την ισχυρή φόρμουλα B. Την ισχυρή φόρμουλα B. 2 φορές την ημέρα. 2 φορές την ημέρα. Χρειάζεται το χυλικό μαγνήσιο 3 φορές οπωσδήποτε. 3 φορές το χυλικό μαγνήσιο. Και την αντιστρες βιταμίνη. Και αντιστρες βιταμίνη. Όσοι έχουν πόνο εδώ, εκεί και λέγεται νευροφυτικός πόνος, λόγω άγχους, θα πάρουν την αντιστρες βιταμίνη πρωί, βράδυ, θα πάρουν το χυλικό μαγνήσιο πρωί, μεσημέρι, βράδυ και θα πάρουν και την B, πρωί, βράδυ. Να πούμε για την B ότι τη λένε και τη βιταμίνη της ευτυχίας. Έτσι, γιατί μας βέβαια, το μυαλό. δεν είναι τυχαίο, κυρίες και κύριοι. Σας παρουσιάζω την ισχυρή φόρμουλα B. Όποιο και πόνο να έχεις, πρέπει να πάρεις την ισχυρή φόρμουλα B. Μα σε πονάει η μέση, B. Μα σε πονάει όμως, B. Μα σε πονάει το γόνατο, B. Διότι υπησέρχονται και τα νεύρα. Τα νεύρα τα υποστηρίζει η ισχυρή φόρμουλα B. Έχεις πόνους από το άγχος, B. Έχεις πόνους από τα γόνατα, B. Έχεις πόνο επειδή σήκωσες, B. Απλώς όμως στον πόνο της μέσης δεν φτάνει B. Θέλεις και μπενφοθιαμίνη. Αυτό δεν ξέρετε εσείς. Εσείς παίρνετε μόνο το μεζουλίκ και προσπαθείτε να θεραπευτείτε. Όλοι οι πόνοι θέλουν την ισχυρή φόρμουλα B. Όλοι. Πρωί, μεσημέρι. Όλοι. Και αυτός που είναι στα γόνατα, και αυτός που είναι στη μέση, και αυτός που είναι φυτικός, νευροφυτικός, όλοι θέλουν την B. Αλλά στη μέση χρειάζεται και η μπενφοθιαμίνη, στη μέση. Και από εκεί και πέρα, εφόσον θεραπευτούν τα νεύρα, θεραπευτούν οι μύες, πάμε τώρα να τους βάλουμε σε σωστή θέση. Στη σωστή θέση δεν τη φτιάχνει ούτε ο ορθοπαιδικός, ο νευροχειρουργός σου βάζει κάτι λάμες. Ο νευροχειρουργός σε χειρουργεί και σου βάζει μία λάμα από εδώ και μία λάμα από εκεί με βίδες. Σε 4 χρόνια κουνιούνται οι βίδες και πας κατά διαόλου. Αυτό λέγεται σπονδυλοδεσία. Το πιάσετε. Ο γιατρός. Λοιπόν, παιδιά, επανερχόμαστε. Οι πόνοι έχουν σχέση με τις φλεγμονές. Οι φλεγμονές όμως είναι ένα πολύπλοκο φαινόμενο και γι' αυτό δεν θέλει μία βιταμίνη. Αυτό που βοηθάει όλες τις φλεγμονές είναι η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα,
έτσι, μαζί με την ισχυρή φόρμουλα B και το χυλικό μαγνήσιο. Όλες οι φλεγμονές, είτε είναι στον αυχένα, είτε είναι στον ώμο, είτε στη μέση, είτε στα γόνατα, θέλουν την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, θέλουν οπωσδήποτε την ισχυρή φόρμουλα B2 και θέλουν και το μαγνήσιο. Γιατί το μαγνήσιο βοηθάει στην κινητικότητα. Αυτός που έχει πρόβλημα δεν έχει καλή κινητικότητα, είτε στα χέρια είτε στα πόδια. Το βοηθάει το μαγνήσιο. Τι θα κάνουμε, θα δώσουμε μαγνήσιο, χυλικό μαγνήσιο. Δεύτερον, όλοι οι πόνοι συσχετίζονται με τα νεύρα. Δεν θα πάρει την ισχυρή φόρμουλα B και συνεχεία όλοι οι πόνοι θέλουν την αντιφλεγμονώδη. Εάν έχουν μεγαλύτερο πόνο θα πάρουν το MSM. Και όποιος έχει πόνο στη μέση θα πάρει την πεμφοθιαμίνη. Αφού λέμε η πόνη είναι τριών ειδών, λέγε. Είναι ο φλεγμονώδης πόνος, Ο φλεγμονώδης πόνος, ο νευροπαθητικός πόνος, ο νευροπαθητικός που πονάει το νεύρο, παγίδευση νεύρων δηλαδή, και ο νευροφυτικός πόνος. και ο νευροφυτικός πόνος. Όποιος είναι νευροφυτικός, αγχώδης, πονάει από εδώ, πονάει από εκεί, πονάει από εκεί. Τι να κάνουμε, επιστήμονες είμαστε. Και προσπαθούμε λοιπόν να καταλάβουμε πού πονάτε για να σας δώσουμε τα καλύτερα πράγματα. Οι ορθοπαιδικοί είναι για να κάνουν διάγνωση και για να χειρουργούν. Το ίδιο και οι νευροχειρουργοί, το ίδιο. Αλλά αυτοί που θεραπεύουν είναι οι βιταμίνες που σας είπα, ο Βαλάντης και ο Μανώλης. Όταν είσαι πολύ σαράβαλο, σε βουτάει ο Βαλάντης. Και εν συνεχεία σας στέλνει στο Μανώλη για να κάνεις Και να πούμε, γιατρέ μου, ότι όλο και οι φόρμουλες και οι βιταμίνες και η γυμναστική και η φυσικοθεραπεία, όλα αυτά δεν είναι εκατοστάρι να σπρίντι και να φύγουμε, θέλει διάρκεια. Και σε μέσα στον χρόνο θα βλέπουμε βελτίωση. Λοιπόν, τι σας λέει ο Μανώλης, ότι αν δεν παίρνετε εφόρου ζωής την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, εφόρου ζωής, αφού είσαι γέρος, η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα είναι από μποσβέλια, και βρωμελαΐνη, αθώα πράγματα. Αυτή λοιπόν την αντιφλεγμονώδη θα την πάρεις εφόρου ζωής, διότι δεν σε πειράζει. Θα μου πεις, μα εφόρου ζωής, αφού βρε όσο πας και γίνεσαι χειρότερα γέρος και πονάς. Πάει. Δεν θα πάρεις την B, εφόρου ζωής, πρωί βράδυ. Και εν συνεχεία εφόρου ζωής θα κάνεις τις ασκήσεις του Βαλάντη και του Μανώλη. Εγώ το κάνω 2 φορές τη βδομάδα. Τι να σου πω. Έπρεπε όμως να μας βλέπανε οι φίλοι μας το Σαββάτο που ήσαν με τα σορτσάκια σου, στα φανελάκια σου και πέταγες. Και τι μου είχες πει τη Δευτέρα? Τη Δευτέρα είχα πει θα έρθω με τα σορτσάκια. Αλλά η γυναίκα μου ήθελε να με ντύσει με τα μαντιλάκια. Έχεις έρθει πάντως και σαν ρουβάς. Λοιπόν, πρόσεξε. Όλα. Να, μας πήρε μια πελάτησα. Γιατί εδώ είναι μαγαζί και έρχονται οι πελάτες. Ήρθε λοιπόν μια πελάτησα 60 χρονών, η οποία πονάει ακριβώς εδώ στη μέση. Λοιπόν, άκουσε κυρία πελάτησα, άκουσε. Πας και βρίσκεις γιατρό που σου κάνει μία ένεση από εδώ και μία ένεση από εκεί, που λέγεται ένεση όζοντος. Εδώ. Μία εικόνα 1000 λέξεις. Εδώ. Σου κάνει μία ένεση όζοντος. Και μπαμ και κάτω θεραπεύεσαι. Καπάκι, σου δίνει ο Μανώλης μπενφοθιαμίνη. 2 πρωί, 2 βράδυ. 2 πρωί, 2 βράδυ. Παίρνεις και μπε, 1 πρωί, 1 μεσημέρι και παίρνεις 3 μαγνήσια. Και εν συνεχεία σε βάζει στην μπάλα, και αρχίζει λοιπόν και κάνεις το αεροπλάνο, έτσι, και σφίγγεις τους βραχαίους ή κάνεις κοιλιακούς. Είπαμε, φίλοι μας, το ζητούμενο είναι να μην σκληρύνει η μέση μας, να μην σκληρύνουν οι σπόνδυλοι, η σπονδυλική μας στήλη. Μπράβο. Αν τώρα εσύ δεν θέλεις να δουλέψεις, πηγαίνεις σε άλλο γιατρό, το Βαλάντη. Έρχεται ο Βαλάντης και σου κάνει κινησιοθεραπεία και σου ξεμπλοκάρει τα νεύρα. Όλους τους έχω, τους παθητικούς και τους ενεργητικούς. Παθητικός είναι ο Βαλάντης. Σου τραβάει και σε ξεμπλοκάρει τα νεύρα. Ενεργητικούς είναι ο γυμναστής. Έτσι. Ό,τι θέλεις κάνεις. Ό,τι θέλεις κάνεις. Με εγγύης, ό,τι θέλεις κάνεις. Έτσι πάει και αυτό. Πάντως εδώ θεραπεύουμε. Ότι θα θεραπευτείς 1000%. Γιατρέ μου, να της πούμε και τι θα της δώσουμε.
Α, δεν τις είπαμε. Δεν τις είπαμε. Είπαμε μπεμφοθιαμίνη, αλλά χρειάζεται οπωσδήποτε και την μπε και το μαγνήσιο. Μπράβο. Ευαγγελία, άμα δεν πάρεις μπεμφοθιαμίνη να θεραπευτεί το νεύρο, δεν πρόκειται να κάνεις τίποτε. Και εν συνεχεία θα πάρεις και την μπε πρωί μεσημέρι, διότι το νεύρο μέσα έχει τις νευρικές ίνες και τη φτιάχνει μόνο ισχυρή και ενεργοποιημένη μπε. Μέσα το νεύρο έχει τις νευρικές ίνες που θέλει μπε και το περίβλημα που έχει ταλαιπωρηθεί από τη σύσπαση θέλει την μπεμφοθιαμίνη που ανοίγει τα αγκιάκια και θρέφει το νεύρο. Το πιασες. Μόνο η μπεμφοθιαμίνη ήρθε και έφερε αναστάτωση στα προβλήματα της μέσης. Πάει. Πάω σε άλλο πόνο. 52 χρονών. Πονάει στην πλάτη. Έτσι. Το πρώτο πράγμα αυτός που πονάει στην πλάτη, τι θέλει, μαγνήσιο και μπε. Μαγνήσιο και μπε. Διότι ο πόνος στην πλάτη είναι μια σύσπαση των μειών. Ακριβώς. Δεν θα πάρει χυλικό μαγνήσιο. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής. Έρχεται λοιπόν η μπε, η οποία έχει την B3 και κάνει μια αγκιοδιαστολή και φεύγει ο πόνος. Άρα πρωί και μεσημέρι την ισχυρή φόρμουλα B. Συμφωνούμε. Τι γίνεται όμως. Εάν έχεις όμως και στρες, δεν θα πάρεις και το πρωί μία αντιστρες βιταμίνη. Ακριβώς. Θα πάρεις και μία αντιστρες. Και από εκεί και πέρα διαλέγεις. Το βαλάντι, ο βαλάντης κάνει μασαζάκια, κάνει χαλαρώσεις τέτοια. Ο Μανώλης θα σου κάνει ασκήσεις. Πολύ εύκολα πράγματα. Θα προσπαθήσεις να πιάσεις εσύ τον Ένα. Χαλάρωσα. Αυτό προσπαθώ. Ενεργητικός, παθητικός. Πληρώνεις το βαλάντι και τα κάνει μόνος σου. Πληρώνεις το Μανώλη και γυμνάζεσαι μαζί. Αυτή είναι η θεραπευτέ. Ορθοπαιδικός είναι μόνο για να κάνει αξονικές τομογραφίες. Τι να σας πω. Πάει και αυτό. Προσέξτε. Πάμε σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Όχι. Πιο μπροστά θα πάω σε έναν 65, ο οποίος έχει πόνο στη μέση που του χτυπάει στο ισείο. Μέση που χτυπάει στον ισείο. Καθαρή περίπτωση νευροπαθητικού πόνου. Άρα λοιπόν αγαπητέ 65, είναι μπλοκαρισμένα τα νεύρα σου. Και επιστημονικά λέγεται νευροπαθητικός πόνος. Τα νεύρα σου είναι σε παθολογία. Ποιος φτιάχνει την παθολογία των νεύρων? Η μπεμφοθιαμίνη και η ισχυρή φόρμουλα B. Ποιος φτιάχνει το νεύρο? Η μπεμφοθιαμίνη και η ισχυρή φόρμουλα B. Δεν το φτιάχνει το λυρίκα, μην τρελαθούμε. Ποιος φτιάχνει τα νεύρα, ρε? Η μπεμφοθιαμίνη και η ισχυρή φόρμουλα B. Αυτό. Ποιος θα έχει δώσει αυτά? The God, ο Θεός. Πάει αυτό. Επειδή όμως πέδερε των 65 χρονών είναι μπλοκαρισμένα τα νεύρα σου, θα πας στον προκρούστη. Εδώ είναι ο προκρούστης, ο οποίος θα σε βάλει και θα σε τραβήξει. Θα σου κινητοποιήσει το νεύρο. Είναι μπλοκαρισμένο. Γιατί είχαμε τον προκρούστη, γιατί? Από τότε ήταν ο προκρούστης, εδώ. Απλώς είναι επιστήμονας προκρούστης. Πάει αυτό. Τώρα, αλλά επειδή όμως είναι μπλοκαρισμένο και το ισχυακό νεύρο, θα πας στο στούμπο. Ή υπάρχουν και άλλοι γιατροί που κάνουν ζωνοθεραπεία. Είναι ο στούμπος που είναι στη Βούλα, ο Μαρκόπουλος που είναι στην Άνω Γλυφάδα, έτσι, ορθοπαιδικός που είναι στο Εγάλεο, ο Θεοφάνους, στο Εγάλεο, ο Θεοχάρης είναι στο Εγάλεο ορθοπαιδικός και κάνει ενέσεις όζοντος. Έτσι. Αυτός λοιπόν μπαμ και κάτω θα σου κάνει να φύγει αυτό τον πόνο που σε χτυπάει κάτω. Είναι ισιαλγία αυτό. Έτσι. Εδώ ρε θεραπεύουμε τον πόνο. Πάει και αυτό. Πάω τώρα σε μια πολύ δύσκολο πόνο, ο οποίος έχει σχέση με ρευματικά. Ρευματική πολυμιαλγία. Δηλαδή,
Αυτοάνωσος νόσος, δημιουργεί λοιπόν αυτοάνωση φλεγμονή και πονάς παντού, 58 χρονών. Εδώ λοιπόν θεραπεύεται με μαγνήσιο πρωί, μεσημέρι, βράδυ, με ορούς μαγνησίου και οπωσδήποτε παίρνει πολλά αντιφλεγμονώδη. Αυτή η γυναίκα δεν θα πάρει μόνο την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, αφού έχει βαρυτά τη φλεγμονή. Τι θα πάρει? Και MSM. Όλος ο κόσμος θα παίρνει την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Αλλά τούτη εδώ που έχει βαριά φλεγμονή θα πάρει και το MSM. Για πόσο χρόνιο? Εφόρου ζωής. Εφόρου ζωής. Εφόρου ζωής θα παίρνει το MSM, διότι εφόρου ζωής θα έχει ρευματικά. Θα πάρεις το MSM 3 την ημέρα εφόρου ζωής, την αντιφλεγμονώδη εφόρου ζωής, θα πάρεις οπωσδήποτε την ισχυρή φόρμουλα B, μία πρωί μία βράδυ, το μαγνήσιο 3 φορές και θα κάνεις 10 φορές ορούς με μαγνησίου. Και άμα, κυρία μου, δεν σου περάσουνε, έλα εδώ να σκίσω εγώ τα διπλώματά μου. Ανδρέας Φικιώρης, ένας γιατρός που 20 χρόνια βούλεψε να μην πονάει ο κόσμος. Παιδιά, το χειρότερο πράγμα είναι να πονάς. Το χειρότερο πράγμα. Είσαι σε όλη την ώρα σε άγχος, σε ένταση, σε νευρά. Μπράβο. Γι' αυτό λοιπόν είναι 3 οι πόνοι. 3 οι πόνοι. Ο ένας ο πόνος είναι όταν σηκώσεις κάτι απότομα. Μόλις σηκώσεις απότομα, τότε πιέζεται το νεύρο και πώς λέγεται? Νευροπαθητικός πόνος. Νευροπαθητικός. Πονάει το νεύρο. Του δίνεις μπεφοδιαμίνη, του δίνεις μπε, μαγνήσιο πάντοτε. Έτσι. Και συνεχεία. Βαλάντης, Μανώλης. Εσείς δεν παίρνετε κανέναν. Καλά να πάθετε. Εγώ έχω. Έχετε για τη γυναίκα μου ο Βαλάντης, βέβαια. Η γυναίκα μου λατρεύει το Βαλάντη. Εγώ λατρεύω το Μανώλη. Άρα λοιπόν και οι δύο μπαίνουν στο σπίτι μου. Παιδιά, οι μόνοι που μας θεραπεύσανε. Ακούστε να κάνουμε. Τώρα, πρόσεξε τώρα. Έχουμε μια άλλη περίπτωση. Με παίρνει ένας πέδαρος 30 χρονών και μου λέει, γιατρέ, ανεβαίνει η πίεσή μου από τα νεφρά. Οι πιέσεις έχουν σχέση με τα νεφρά. Το λέει ο γιατρός Βρόσος. Αγαπητέ κύριε των 30 χρονών, θα πας στην Παμακάριστο στο νοσοκομείο και θα βρεις τον γιατρό το Δρόσο. Και αυτός λοιπόν θα σε κατευθύνει πώς μπορείς να ρυθμίσεις την ρενίνη που ανεβάζει την πίεση. Δεν είμαι εγώ, πώς το λένε, νοσοκομείο, εσύ είσαι νοσοκομιακός ασθενής. Έτσι. Εγώ βοηθάω τις πιέσεις, πώς βοηθάω τις πιέσεις. Το πρώτο πράγμα είναι να μην βλέπετε ειδήσεις. Διότι όταν λοιπόν αγχώνεσαι, ανεβαίνει η αδρεναλίνη. Η αδρεναλίνη ανεβάζει την πίεση. Αλλά τι γίνεται, όποιος έχει πίεση και δεν παίρνει πρωί, μεσημέρι, βράδυ χηλικό μαγνήσιο, την πάτησε. Ποιο ρίχνει την πίεση? Το χηλικό μαγνήσιο. Ποιο ρυθμίζει την πίεση? Το χηλικό μαγνήσιο. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Δεύτερον, πώς ανεβαίνει η πίεση? Όταν έχουμε πολύ όγκο νερού. Το αλάτι κρατάει νερό. Όταν τρως εσύ πολύ αλάτι, δεν θα μαζέψει νερό, δεν θα πιέσει τα αγγεία. Κόβεις και το αλάτι. Μαγνήσιο κόβεις το αλάτι και εν συνεχεία οπωσδήποτε η φυτική φόρμουλα C. Ποιος φτιάχνει μαλακά τα αγγεία? Ποιος? Το τσιγάρο? Βρε κόπανε, εφόσον καπνίζεις θα έχεις και πίεση. Βρε κόπανε, εφόσον καπνίζεις θα σκληρύνουν τα αγγεία σου, θα κάνεις αρτηριοσκλήρωση και θα σου ανέβει πίεση. Η φυτική φόρμουλα πρωί, μεσημέρι, βράδυ μαλακώνει τα αγγεία. Παίρνεις και το μαγνήσιο, κόβεις και το αλάτι και περιορίζεις την πίεση. Αν τώρα όμως είναι σοβαρή η πίεση και έχει σχέση με τα νεφρά 30 χρονών, θα πας στο Δρόσο, ο οποίος τι είναι? Διδάκτορ αντιπερτασιολόγος. Διδάκτορ. Όπως είμαι εγώ διδάκτορ του κόλου, ναι βέβαια, ναι, το παχύ έντερο εγώ το έχω σπουδάσει. Υπάρχει διδάκτορ της υπέρτασης, κύριος Δρόσος. Παιδιά, είμαστε ομάδα. Είμαστε ομάδα. Εδώ είναι για τον πόνο, υπάρχει για την καρδιά, Παπακώστας Πόλα. Θα μιλήσω αύριο για τις αριθμίες. Ποιος μέσωσε? Ο Παπακώστας με την Πόλα. Ο Παπακώστας με την Πόλα.
Προσπαθούσαν λοιπόν να μου κάνουν ablation για να σταματήσει η μαρμαριγή. Κουραφέξαλα τούμπανο, με κορυδεύανε. Δεν σταματάει η μαρμαριγή. Για να κάνει κάποιος ablation πρέπει να είναι 40 χρονών. Εγώ που είμαι 66 χρονών έχει αποτυχία. Απλώς κοιτάγανε να μου πάρουν τα 6 χιλιάρικα. Δηλαδή, αυτοί ήταν φίλοι μου, δεν μου παίρνανε 6, αλλά τέλος πάντων. Σας πρόχνουν για ablation για να πάρουν 6 χιλιάρικα. Γιατί να πάρω πάσα για τη γάμα τεκοφερόλη που είχες πει πριν. Μπράβο. Εκτός από το ότι κάνει καλό στο δέρμα, στις ρητίδες, στην καρδιά, στρομβώσεις, αντικαρκινική, είναι καλή, πολύ καλή να το πούμε και για επούλωση τραυμάτων. Δηλαδή, αν έχεις σημάδια από ακμή, από έγκαυμα, από ατύχημα. Πες χθες το βράδυ, ξενοκοιμήθηκες και σου κάνει ένα γράμμα στην πλάτη. Παίρνεις βιταμίνη Ε και πουλώνονται σιγά σιγά. Φοβερά πράγματα. Λοιπόν τώρα, η Λίζα, πάμε για διάλειμμα και θα συνεχίζουμε Λιζάκι μετά. Ανοσοποιητικό σύστημα. Παιδί 24 χρονών έχει βροχικό άσθμα. Αγαπητέ πέδαρε των 24 χρονών, θα παίρνεις βιταμίνη C αλλά με κορσετίνη. Βιταμίνη C με κορσετίνη, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής. Άλλα 80 χρόνια, 80 και 24, μέχρι τα 104 θα παίρνεις βιταμίνη C με κορσετίνη. Οπωσδήποτε. Και θα παίρνεις και το Butterbear. Το Butterbear μπορεί να το παίρνεις ένα μήνα την άνοιξη και ένα μήνα το φθινόπωρο. Το Butterbear το κόβεις κάπου, το κόβεις. Έτσι. Αλλά το βιταμίνη C με κορσετίνη δεν την κόβεις ποτέ. Δεν πρόκειται να έχεις κρίσεις βροχικού άσθματος με τίποτε. Και πρόσεξε να μην καπνίζεις και γενικά μην ερεθίζονται Το κάπνισμα είναι σως. τα πνευμόνια σου. Ξαναεπανέρχομαι. Σήμερα είναι πολύ σημαντική η εκπομπή. Αναφέρεται στον πόνο. Ο πόνος είναι από τις φλεγμονές. Το πρώτο πράγμα που βοηθάει είναι η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Πόνο στον αυχένα, αντιφλεγμονώδη. Στον ώμο, αντιφλεγμονώδη. Στα γόνατα, αντιφλεγμονώδη. Στη μέση, αντιφλεγμονώδη. Πάει αυτό. Τι γίνεται όμως? Όταν όμως έχεις μεγαλύτερη φλεγμονή, προχωράμε περισσότερο. Στο MSM. Δεν φτάνει μόνο η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, πάει αυτό. Όταν όμως τώρα ο πόνος έχει σχέση και με τα νεύρα, θα πάρεις Την πεμφοθιαμίνη. μπεμφοθιαμίνη. Τι κάνει η μπεμφοθιαμίνη? Θεραπεύει τα νεύρα. Αφού τα νεύρα είναι συμπιεσμένα, τσακισμένα, σπασμένα, ποιος θα τα φτιάξει? Ρωτάω ποιος. Η μπεμφοθιαμίνη φέρνει περισσότερο αίμα στα νεύρα και τα φτιάχνει. Ακριβώς. 2 πρωί, 2 βράδυ. Αυτή είναι, πάρτινε για ένα διάστημα μέχρι που να μην πονάς. Αλλά την ισχυρή φόρμουλα B δεν θα την κόψεις ποτέ. Θα παίρνεις λοιπόν ένα πρωί, ένα μεσημέρι, εφόρου ζωής. Και εν συνεχεία ή φωνάζεις στο βαλάντι και σου τραβάει το σώμα σου να ξεμπλοκάρει τα νεύρα, ή πηγαίνεις στο Μανώλη που σου δείχνει ασκήσεις που ξεμπλοκάρουν τα νεύρα. Με εγγύης, Ανδρέας Φικιώρης. Πάω τώρα σε μια χοντρή. Έχω μια χοντρή, δεν είναι μεγάλη κοπέλα, 55 χρονών, η οποία μου λέει: γιατρέ, έχω πάρα πολλά κιλά. Κυρία μου, για τα πολλά κιλά είναι η μέθοδος Siemens. Αγαπητή κυρία των 55 χρονών, σε 40 μέρες θα γίνεις γκομενάρα και θα έρθεις στο χορόραμα. Δεν ξέρεις το χορόραμα? Είστε Αθηναίοι και δεν ξέρετε το χορόραμα? Το χορόραμα είναι εδώ κοντά στο Κοροπή. Θα έρχεσαι εκεί και θα σε κάνει ο Μανώλης γυμναστική. Ναι, και ο Χριστόφορος θα σε μαθαίνει αργεντίνικο. Τώρα είσαι λίγο χοντρή και δεν μπορώ να σε ρίξω κάτω. Φοβερό χορόραμα. Παιδιά, μόνο το βράδυ ο χορός διατηρεί τους ανθρώπους. Δεν διατηρεί τους ανθρώπους ούτε οι ταβέρνες, ούτε οι πιτσαρίες. Πάει και αυτό. Ρε εσύ, είναι μια πενηντάρα η οποία έχει δισκαμψία, λέει, στα δάχτυλα το πρωί. MSM. MSM. Κυρία μου, λέει ο κινησιοθεραπευτής, MSM, κυρία μου, θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ, οπωσδήποτε. Καπάκι την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Καπάκι το χυλικό μαγνήσιο.
Αυτά οπωσδήποτε. Και αν θέλεις θα πάρεις και τα Super Omega 3. Όχι, να τα πάρει. Να τα πάρει. Και τα Super Omega 3. Και άμα, κυρία μου, δεν έχεις σούπερ βελτίωση, έλα εδώ να μας φτύσεις. Μία σε αυτόνε, μία σε μένα και μία σε αυτόνε. Με εγγύηση, οι τρεις καμπαλέρο, λαρί, λαραλέλο. Είμαστε οι άνθρωποι του πόνου. Του πόνου, του πόνου, του πόνου. Ρε, αν είναι καμιά... Φίλε, απόψε που πονάω. Ξέχασα να σας πω για τον κουμπάρο. Αυτός που βάζει τη μουσική είναι ο κουμπάρος. Πάει και αυτός. Φλεβική ανεπάρκεια και εκεί στην Baker. Κυρία Μαρία, θα πάρεις τη φόρμουλα που βοηθάει τη φλεβική ανεπάρκεια και θα πάει να βρεις τον Ηλία που με λέιζερ κλείνει τους χειρσούς. Όσο για την Κίστη Baker θέλει χειρουργείο. Ρε εσύ, μια 45άρα έχει πόνο στην πλάτη, στον αυχένα, αλλά και πονοκεφάλους. Τι πόνος είναι αυτός? Νευροφυτικός. Α, λοιπόν, κυρία μου, ξεκινάει ο πόνος από την πλάτη, πιάνει τον αυχένα και σου χτυπάει και τον πονοκέφαλο. Λοιπόν, πρόσεξε. Τι πρέπει να πάρει αυτή η κυρία κυρίως? Ισχυρή φόρμουλα B. Ισχυρή φόρμουλα B. Θα πάρεις πρωί, μεσημέρι. Οπωσδήποτε. Χιλικό μαγνήσιο. Χιλικό μαγνήσιο. 3 φορές την ημέρα. 3 φορές την ημέρα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Οπωσδήποτε. Έτσι. Και την αντιστρες βιταμίνη. Και αντιστρες βιταμίνη. Οπωσδήποτε. Διότι η πολλή υπερένταση συσπάει τον τραπεζοειδή. Ο τραπεζοειδής πειράζει τον στέρνο κλινομαστοειδή, εντάξει, και μεταφέρεται αυτό στο κεφάλι σου. Με λίγα λόγια είναι στρες. Έτσι. Ωραία. Για το στρες Βαλάντης. Για το στρες Βαλάντης. Πρόσεξε, πρόσεξε. Σου δίνει ο Βαλάντης την θαυματουργή B. Παντού μπαίνει B. Παντού. Πρωί μεσημέρι. Πάει. Εντυπωσιακά αποτελέσματα. Συγχρόνως δεν χρειάζεται να χαλαρώσουν οι μύες. Χιλικό μαγνήσιο. Πάει αυτό. Δεν πρέπει να χαλαρώσουμε και το στρες. Αντιστρες φόρμουλα. Και εν συνεχεία φωνάζεις τον Βαλάντη και σου κάνει ρεφλεξολογία. Βέβαια. Η καλύτερη αντιστρες θεραπεία είναι η ρεφλεξολογία. Εμένα κάθε Πέμπτη μου κάνει ρεφλεξολογία. Εάν τυχόν πάρεις τις βιταμίνες, σου κάνει ρεφλεξολογία και μετά λοιπόν κάνεις και λίγο έρωτα, η καλύτερη θεραπεία. Να πούμε γιατί ότι η καλύτερη θεραπεία είναι η πρόληψη. Βέβαια, τις βιταμίνες. Ναι, αλλά με τον Έλληνα μιλάς. Ο Έλληνας άμα δεν γίνει έχει μπει σε σωστό. Ο Έλληνας, για τον Έλληνα μιλάς. Βέβαια. Ο Έλληνας αν δεν πάει έτσι, να πει κύριε Βορίδη, βοήθησέ με κύριε Βορίδη. Κύριε Βορίδη, ρε εσείς, μόνο οι βιταμίνες, ο Βαλάντης και ο Μανώλης. Πόσο μπορώ πιο απλά να σας τα πω. Πάει και αυτό. Λοιπόν, στο Γεωργάκη, 73 χρονών το μωρά μου, πονάει τα γόνατά του. Να το. Πρόσεξε. Γεωργάκη, θα κάνεις ενέσεις όζοντος και θα πάρεις, πρόσεξε, την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα 3 την ημέρα. Θα πάρεις την φόρμουλα των γονάτων, η οποία κτίζει γόνατα. Η φόρμουλα των γονάτων έχει χονδροϊτή, έχει γλυκοζαμίνη, έχει κολαγόνο τύπο 2, έχει καρχαρία και σου φτιάχνει γόνατα. Μόλις λοιπόν περάσουν οι πόν και αυτό σου, μετά ή ο Βαλάντης ή ο Μανώλης θα σου δείξει, έλα ρε Μανώλακη. Ασκησούλες πολλές, εδώ τυπλάκια θα κάνουμε μαζί. Έτσι. 3, 2, 1, τέλεια. Μπορεί και το άλλο πόδι, κάνουμε και τον πελαργό μας. Κάνουμε και πολλά αυτό. πράγματα. Μπορούμε να κάνουμε και καθισματάκια, απαλά. Ναι, αυτά στο δείχνει ο ορθοπαιδικός του Ίκα. Ο ορθοπαιδικός του Ίκα σου δείχνει αυτά. Ναι. Ακριβώς. Πάει και αυτό. Λοιπόν, δυσκολιότητα. Εδώ ο καθηγητής. Ο καθηγητής της δυσκολιότητας είναι ο Ανδρέας Οφικιώρης, 62 χρονών. Αγαπητή κυρία, πρόσεξε. Οπωσδήποτε θα πάρεις πεπτικά ένζημα ένα πρωί, 2 μεσημέρι, ένα βράδυ και το βράδυ σπόρους φιλικών μικροβίων και ενδιάμεσα πολύ νερό. Όσο για την κολίτιδά σου θα σε βοηθήσουν τα Super Omega 3. Με ειδοποιούνε ότι ήρθε το τέλος της εκπομπής. Όχι το τέλος μας. Πήγε
Φύγε. Άπονη ζωή, άπονη ζωή. Με αντιφλεγμονώδη, Βαλάντης Μανώλης, αντιφλεγμονώδη. Μην ξεχνάτε τη βιταμίνη C και μια παροιμία λέει: όποιος βαριέται και φοβάται, πέφτει κάτι του κοιμάται. Μην Δεν θέλω, φύγε.